κάνει. Υπάρχει κάτι που θέλετε να ρωτήσετε, να σας δείξω τα τμήματα πώς είναι. Υπάρχει κάτι? Όχι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ είναι όλο το τμήμα λογοτεχνίας. Είναι χωρισμένο σε παγκόσμια λογοτεχνία, αστυνομικό, λογοτεχνία του φανταστικού, ποίηση και ελληνική. Ζωγραφία. Όλα είναι αλφαβητικά, σε κάθε κατηγορία. Ωραία, θέλετε να προχωρήσετε ή θέλετε να δείτε μόνοι σας? Θέλετε μόνοι σας, ωραία. Ωραία, προχωρήστε. Όπως σας αρέσει. Και τώρα θα πάμε στο μαγικό κόσμο του... Και βλέπεις μια πόρτα. Αυτό. Και εσύ μιλάς πολύ. Μα δεν μιλάω πολύ. Για περίμενα να πήγε και μια ταινία, δεν αντέχω. Νίκη, τι θα πάρεις? Εγώ θα πάρω αυτά. Εδώ έχει πάρει τι. Αυτά. Είναι ωραίο γιατί σου λέει ότι είναι ένας που έχει πεθάνει, αλλά είναι πολύ εύκολο να βρούμε τον τρόπο του θάνατός του. Εγκρίνεται. Το καλύτερο. Ξέρετε σε πόσο καιρό θα διάβαζα αυτό το βιβλίο? Καλά, όλα αυτά θα διαβάσεις. Πώς είναι πολλά? Αυτό είναι και το καφέ. Αυτό είναι και το πάρκο. Αυτό είναι και την πλατεία. Αυτό είναι και το τρένο. Αυτό είναι και το μπάνιο. Και αυτό είναι και το πλοίο. Wow! Καλά! Και ποίηση! Για τον πατέρα μου είναι. Ποιητής είναι ο πατέρας. Όχι, αλλά όταν θα μου λέει διάβασες μαθηματικά, θα του λέω εσύ διάβασες την ποιήση. Καλά να δεν πήρες κανένα βιβλίο. Σε 3 βιβλιοπωλεία πήγα. Ήθελα να αγοράσω κάτι, αλλά τα έχω διαβάσει όλα. Περάσατε καλά. Καλύτερα από ποτέ. Θα τα διαβάσετε τα βιβλία που πήρατε. Παίρνει τηλέφωνο η μαμά μου. Τα βιβλιοπολιά. Καλώς κύριε Στούρη, καλά χρόνια. Χαίρομαι που θα σας δω μετά από 1 χρόνο.